Παρακαλώ. Εγώ λοιπόν λέω πάρα πολύ μακριά. Όχι, δεν το πάω καθόλου μακριά. Δεν το πάω καθόλου μακριά. Διότι οι συμπτώσεις αυτές είναι όχι απλώς σατανικές, είναι σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Τα επιστημονικής φαντασίας όμως είναι στον κινηματογράφο, δεν είναι στη ζωή. Όχι, γίνονται και στη ζωή. Τα σενάρια από τη ζωή είναι, Παναγιώτη. Από τη στιγμή, κοπέλα μου, που ο ίδιος. Περίμενα να ολοκληρώσω και μετά. Πόσες φορές θα ολοκληρώσεις? Πολλές, πίστεψέ με. Λοιπόν, από τη στιγμή που εσείς είπατε μία σχέση που δεν αποκαλύψατε ποτέ στον άντρα σας, εγώ λοιπόν γιατί να μην πιστέψω ότι η σχέση αυτή συνεχίζεται? Γιατί είσαι κακοπροαίρετη. Μπορεί να μην είναι τόσο κακοπροαίρετη. Απάντως τα δείγματα που έχω τα τελευταία χρόνια. Δεν λέω για σας. Ίσως είναι αυτό που λέει ο λαός στις τάξεις στα μάτια. Δείχνει ότι δεν συμβαίνει κάτι. Εκείνη την περίοδο είχα διαπιστώσει ότι όντως, ξέρετε, κάποια γυναίκα με το ένστικτό της καταλαβαίνει πολύ περισσότερα από όσα χρειάζεται να δει. Οι άνδρες κοιμίζουν τα ένστικτα των γυναικών, κυρία μου. Να ρωτήσω κάτι την κυρία Μάρο. Λοιπόν, να πω κι εγώ, να μιλήσει και κανένας άνθρωπος. Η Βίκη. Να ρωτήσω την κυρία Μάρο. Σκεφτήκατε, κυρία Μάρο, να ζητήσετε ένα ραντεβού από την κυρία αυτή